Πώς τολμάς και μιλάς? Προδομένα χείλη. Ερώτηση-απάντηση. Γεια σου Κωνσταντινίδη, με τις επιτυχίες σου και με τα τραγούδια σου. Ρεμπέτικο Συναξάρι 807 είμαι. Δεν ξέρω που τα γράφεις όμως και που τα βρίσκεις. Δεν μας τα λες. Συνεργάτα χωρίς όνομα. Α, μπράβο. Ναι. Αλλά λέει να μην τα γράψουν και να μην τα κάνουν. Λοιπόν, 36. Κανάλι 36 και μεγάλες επιτυχίες από τον Γιώργο τον Κωνσταντινίδη, από το διαδίκτυο. Και περιμένουμε τον κύριο Λαμπρόπουλο. Ναι, τον Τάσο, γιατί απόψε λέει θα κάνει μια πολύ αμαρτωλή κατάσταση. Θα βάλει όλες τις νυχτόβιες μέσα. Σου βάλει στο διαδίκτυο. Ναι, σου λέω, ναι. Μάλιστα. Θα βάλει μια θανατηφόρα από εκείνα που είναι με τον εγκλιζέ τους. Και φοράνε και τι φοράνε Τάσο? Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω εγώ. Αλλά άκου να δεις, λοιπόν, άκου να δεις, πάρε γραμμή, άκου, πάρ' τα χύμα και τσιμπαλάτα. Άιντε ρε παιδί μου. Ένα τραγούδι να σας πω, έχει μεγάλη πλάκα. Θα σας τα πω, τραγουδιστά, τα ρίτα λέει ο Κωνσταντινίδης. Άιντε ρε Γιώργη. Γεια σου Μαρκόνη. Ζημιάρη. Αφιερώνεις από τον καλό καρδό. Ο Λάκης, σε βλέπει τώρα, σε βλέπει. Γεια σου Λάκη. Ας τα κανάλια σου, πες του. Ας τα κανάλια σου. Και να σου πω τα κάνεις για το μικρό, το baby εκεί που λες. Έλα. Για το φίλο σου τον Ορφέα. Βέβαια, πάντα. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, Ορφέα δεν ξέρω. Ναι. Σε έχω πληρώσει στα βουνά από τα FM, δεν ξέρω πόσο σε έχω πληρώσει. Εμένα δεν με έχει πειράξει, δεν έχω πρόβλημα. Όχι, αλλά τον αγαπάω. Τον αγαπάω, Λάρη. Έχεις καψούρα δηλαδή μαζί του. Ναι, με τον Ορφέα, ναι. Πω ρε παιδί μου. Ορφέα, έλα να μου πάρει τα μηχανήματα. Έλα ρε Ορφέα, κάνε μου την χάρη. Όχι, θα έρθει να στα πάρει. Θα στείλει να στα πάρουνε. Το ίδιο είναι. Ναι. Μόνο που όταν το στέλνει το ραδιοφωνιόμετρο το οδηγάει ο ίδιος. Έλα ρε Ορφέα. Δεν πειράζει, θα το μπλοκάρουμε. Θα το μπλοκάρουμε κι αυτό. Έλα Ορφέα, έλα. Γεια σου Λαμπρόπουλε. Αυτός εδώ ο καραφλός που γυρίζει το βίντεο Νουφρίς. Πώς το είπα από το όνομα του? Βάιος Μαρκόνης. Βάιος Μαρκόνης. Αφού μαλλιά έχει μαλλιά μπούκλα και φοράει και πούμα αυτός. Εισαγωγής είναι, Λάρη. Δώσε παιδί μου, δώσε. Ναι Βάγιο, ναι παιδί μου. Original είναι. Καλά, πάρει μια μπανάνα να το φάει το πούμα μετά. Yes. Τα email να δούμε. Κανάλι 36 και 3W 807 3W, συγγνώμη, τελεία 807 ράδιο 807 και s.com. Α, μπράβο, και κανάλι 36. Ναι σου λέω, πάμε. Άιντε. Δώσε Κωνσταντινίδη, δώσε. Δώσε, θα περάσει το ελικόπτερο να ρίξει καψουρόσκονη, λέει. Το καλάνδρι δεν ακούει απόψε, λέω. Καλάνδρι, τρίκαλα και λέει, και βάλε. Τι ακούνε? Αμερική θα βγει στη μία η ώρα τώρα. Λαμπρόπουλε, στείλε κανένα email να δούμε τι γίνεται. Αν δουλεύει το σύστημα. Πού βρίσκεις τις κομματάρες αυτές ρε παιδί μου? Καλά, καλά. Όλα καλά, τα είπαμε, μα θα τα ξαναπούμε. Κρίς. Ναι, κάτω είναι. Αχ, την τηλεόραση, άμα μας δεις, σε βάζουμε. Άιντε, παιδί μου. Όλες μα όλες. Τι λέμε τώρα, και τι λέμε? Για πάρτες όλες, Κωνσταντινίδη. Ναι. Λάρη, όταν ήσουν παιδί, δεν είχες πλάσει μια αγάπη φανταστική παραμυθένια? Ναι, baby, πίνουμε ακόμα ξινόγαλα. Ναι. Όλες ίδιες λέει. Όλες σου λέω. Σου λέω, πάμε. Μα όλες. Πού το χαρίζεις αυτό, Γιώργο? Πού το χαρίζεις? Σε όλες τις γυναίκες?
σε 2,5 εκατομμύρια γυναίκες που με αγάπησαν και δοξάζω το Θεό που με απείλαξε από αυτές. Κάρι Σκοτ.